Καλησπέρα σας. Σήμερα συγκεντρωθήκαμε εδώ για να ασχοληθούμε με ένα σημαντικό κεφάλαιο της μεγάλης ιστορίας μας. Τη μικρασιατική καταστροφή, που φέτος είναι η 100η της επέτειος. Κανονικά θα πρέπει να μιλάμε για την Ιωνική καταστροφή, γιατί η περιοχή αυτή είναι η αρχαία Ιωνία. Κατά τον Ηρόδοτο, ο τόπος αυτός ήταν μια μαγευτική χώρα, με ατέλειες, οικίες, ελιές και εύπορες κοσμοπολίτικες πολιτείες. Αυτές οι πολιτείες βρίσκονταν στις εκβολές των ποταμών που γίνονταν στη θάλασσα, στο πέρας χερσαίων οδών, που τις ένωναν με την ενδοχώρα. Ήταν ένας παράδεισος, όπου το κλίμα και ο αέρας είναι τα ομορφότερα στον κόσμο. Το όνομα αυτής της χώρας ήταν Ιωνία. Όμως, μια που στο παρελθόν αυτή η περιοχή είχε ήδη υποστεί αλλεπάλληλες καταστροφές, υιοθετήσαμε τον όρο Μικρά Ασία από τους Ρωμαίους, οι οποίοι την ονόμασαν έτσι για να ξεχωρίζουν τις κατακτήσεις τους από την υπόλοιπη Ασία. Όταν ήρθε η πρόταση αυτή σε εμάς να ασχοληθούμε με αυτό το θέμα, το πρώτο που σκεφτήκαμε ήταν ότι θα έπρεπε να το προσεγγίσουμε με σοβαρότητα και αξιοπρέπεια, τιμώντας τους συνανθρώπους μας, Έλληνες και μη, που έχασαν τη ζωή τους, πιστεύοντας στις υποσχέσεις και τα όνειρα άλλων. Αυτών που έβαλαν στο μυαλό τους το μεγαλεπίβολο σχέδιο της Μεγάλης Ελλάδας μέσα στα σοφικά και την καρδιά της Τουρκίας. Κάποιος σύγχρονος μας μεγάλος μύστης του σοσιαλισμού είπε ότι τις επαναστάσεις δεν τις κάνουν οι λαοί. Παρεξηγήθηκε όμως, αν το αναλύσουμε θα δούμε ότι έχει δίκιο. Οι λαοί από ένστικτο ακολουθούν τους πεφωτισμένους. Έτσι και έγινε τότε. Ζήσαμε σαν Έλληνες φρικτές στιγμές και σαν μειονότητα μέσα στην Τουρκία και σαν μειονότητα μέσα στην Ελλάδα. Η ιστορία δυστυχώς επαναλαμβάνεται από αυτούς που δεν την έχουν διαβάσει. Έχουν περάσει μόλις 100 χρόνια και ζούμε αυτή τη στιγμή ανάποδα. Το λόγο που οι Τούρκοι τότε έφταναν σε αυτό το ανίποτο έγκλημα που λέγεται σφαγή, φωτιά, αίμα, γενοκτονία. Λαός με έντονο το πρωτόγονο στοιχείο, τις περισσότερες φορές ανεξέλεγκτο, ριζωμένο μέσα στο DNA του. Από τότε που νομαδικός, με όλο του το γιος πάνω σε ένα άλογο, έσφαζε για να αποκτήσει ένα μέτρο γης. Θέλουμε να είμαστε δίκαιοι. Μας πήραν. Προσπαθήσαμε να τους πάρουμε και εκεί χάλασαν όλα. Και το πάσιμο διονύζεται. Μας ανήκαν, τους ανήκουν και εμάς μας ανήκουν και αυτοί θέλουν να τα ξαναπάρουν. Αέναο το μίσος. Αέναη η θλιβερή κατάσταση. Ελπίζουμε σήμερα με αυτά που θα δούμε και θα ακούσουμε να φτιάξουμε έναν πυρήνα